Οι εχθροί μας είναι οι αθέατοι καθρέφτες της ψυχής μας, αποκαλύπτοντας τις πιο κρυφές μας πτυχές και αδυναμίες. Μέσα από την αντιπαράθεση μαζί τους ανακαλύπτουμε τον πραγματικό μας εαυτό και την ουσία της ύπαρξής μας. Η παρουσία τους μας αναγκάζει να κοιτάξουμε βαθιά μέσα μας, να αναμετρηθούμε με τους φόβους μας και τις αβεβαιότητές μας και να αναδυθούμε ισχυρότεροι και σοφότεροι. Χωρίς εχθρούς η πορεία μας θα ήταν μονότονη και ανίαρη, στερημένη από τις αναγκαίες προκλήσεις που μας οθούν να ξεπεράσουμε τα όρια του εαυτού μας. Οι εχθροί λοιπόν δεν είναι απλώς αντίπαλοι, αλλά απαραίτητοι συνοδοιπόροι στην αναζήτηση της αλήθειας και της αυτογνωσίας. Μέσα από την πάλη μαζί τους μαθαίνουμε την αξία της ταπεινοφροσύνης και να κατακτήσουμε την πραγματική μας δύναμη.